Γεια σας, είμαι η Αγγελίνα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για ακόμη μια φορά. Ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά και χαίρομαι που συντονιστήκατε σε αυτό εδώ το βίντεο για να παρακολουθήσετε το τρίτο μου comeback, ναι μάλιστα το τρίτο μου. Το κανάλι αυτό, όπως κάποιοι από σας γνωρίζετε, είναι ανοιχτό εδώ και 2,5 χρόνια, χωρίς όμως να είμαι εγώ ενεργή. Δεν ανεβάζω βίντεο, δεν ανέβαζα βίντεο. Ξεκίνησα πριν από 2,5 χρόνια στην Δευτέρα Λυκείου το κανάλι αυτό. Έκανα κάποια βίντεο τότε, όμως το παράτησα πάρα πολύ γρήγορα, μιας και δεν ένιωθα αρκετά ενθουσιασμένη με την όλη ιδέα. Δηλαδή στο κεφάλι μου το είχα σαν κάτι πάρα πολύ συναρπαστικό, το όλο σκηνικό με το YouTube και τα βίντεο και τα σχόλια και τους subscribers και αλλά στην ουσία δεν κατάφερα να αποτυπώσω στο βίντεό μου αυτόν τον ενθουσιασμό που ένιωθα μέσα μου. Έχοντας πλέον τελειώσει το σχολείο και όντας 18 χρονών, νιώθω περισσότερη σιγουριά, έχω περισσότερη αυτοπεποίθηση, έχω πιο όμορφες ιδέες και έχω και περισσότερο χρόνο που είναι πάρα πολύ σημαντικό για όποιον θέλει να ξεκινήσει το YouTube, γιατί ακόμα έχω να μάθω πάρα πολλά πράγματα όπως editing και θεωρώ ότι το όλο project θα είναι πάρα πολύ δύσκολο για μένα, μιας και δεν έχω καν κάμερα, τραβάω τα βιντεάκια μου όπως και παλιά, έτσι και τώρα, από το κινητό. Και τέλος πάντων κάνω αυτό το βίντεο για να συστηθώ ξανά από την αρχή σε όλους εσάς εκεί πέρα έξω που θα αποφασίσετε να με δείτε. Με λένε λοιπόν Αγγελίνα, είμαι 18 χρονών, έχω τελειώσει το σχολείο, έχω δώσει πανελλήνιες, έχω περάσει μια σχολή που δεν πατάω γιατί δεν μου αρέσει και σε αυτή τη φάση της ζωής μου εργάζομαι σε μια καφετέρια. Τώρα λοιπόν τι συμβαίνει πραγματικά στο background της ζωής μου. Λόγω του ότι δουλεύω πολύ περίεργα ωράρια, δεν καταφέρνω να κάνω πλέον πράγματα τα οποία με γεμίζουν και με κάνουν, αισθάνομαι χαρούμενη και έχω φτάσει σε ένα σημείο να νιώθω πλήρως αντιπαραγωγική. Οπότε πήρα την απόφαση να βάλω σε μία σειρά όλες τις ιδέες που δεν κατάφερα ποτέ να υλοποιήσω τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία 2 χρόνια για την ακρίβεια, ξεκινώντας από το YouTube, μιας και θεωρώ ότι είναι το πιο light από αυτά που έχω βάλει στο μυαλό μου, θέλοντας αυτή τη φορά να σας δείξω πόσο ενθουσιώδης είμαι και πόσο δημιουργική μπορώ να γίνω όταν έχω απέναντί μου άτομα τα οποία μου δίνουν έμπνευση. Και ναι, δεν ξέρω τι άλλο να σας πω, η αλήθεια είναι. Θα ήθελα να ζητήσω ένα συγγνώμη βασικά στους subscribers που ήταν αρκετά ενεργοί και ήταν πολύ ok απέναντί μου στα πρώτα μου βήματα, που δεν είχα καμία ιδέα από αυτή την κοινότητα. Όχι ότι τώρα έχω, αλλά είναι αλλιώς να έχεις κάνει 7 βίντεο και αυτό να είναι το 8ο μετά από 2 χρόνια που έχεις παρακολουθήσει πολύ YouTube, οπότε έχεις πάρει και κάποιες ιδέες από κάποιους άλλους και είναι αλλιώς να είναι το πρώτο σου βίντεο έχοντας χρησιμοποιήσει το YouTube μόνο για να ακούς τραγούδια. Οπότε ναι, ειλικρινά ένα συγγνώμη από τα βάθη της καρδιάς μου που σας παράτησε ενώ κάποιοι πιστέψατε σε μένα. Μπορεί να μην ήσασταν πολλοί και δεν θεωρώ ότι αυτό έχει σημασία, αλλά ήσασταν κάποιοι που το θέλατε τέλος πάντων ή τουλάχιστον έτσι δείχνατε. Ελπίζω να τα πάμε πάρα πολύ καλά. Θέλω να πιστεύω ότι οι ιδέες που έχω στο κεφάλι μου θα έχουν απήχηση στο κοινό στο οποίο απευθύνομαι και ειλικρινά είμαι ανοιχτή σε οποιαδήποτε πρόταση θέλετε να μου κάνετε, οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε να μου κάνετε, γιατί γενικά μου αρέσει να συζητάω και να επικοινωνώ και είμαι πολύ ανοιχτή σαν άνθρωπος και ανοιχτόμυαλη και κοινωνική, αυτό εννοώ με τον όρο ανοιχτή. Οπότε ναι, καλή μου αρχή, καλές προβολές, δεν ξέρω τι λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Ελπίζω να σας φάνηκε κομπλέ ως βίντεο αρχής καναλιού ξανά και να με βοηθήσετε να φτάσω αυτό το κανάλι όσο πιο μακριά μπορώ. Αν σας είναι εύκολο, κάντε ένα subscribe, κάντε μου ένα like, κάντε μου ένα σχόλιο, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα επόμενα μου βίντεο, γιατί αυτή τη φορά σας το υπόσχομαι ότι θα υπάρξουν επόμενα βίντεο και σχετικά τακτικά. Και ναι, αυτά. Σας φιλώ. Καλό απόγευμα.